η συνάντηση, από πλευρά στρατηγικής, είπαμε, οι δύο χώρες παραμένουν όπως είναι. Από πλευρά τακτικής, η Τουρκία έχει αλλάξει την τακτική της. Ενώ είχαμε μια εξαιρετικά επιθετική ρητορική τους προηγούμενους μήνες μέχρι το Φεβρουάριο, από το Φεβρουάριο και μετά έχουν κατέβει πάρα πολλοί τόνοι και εμπράκτος με τις παραβιάσεις του ελληνικού αεναερίου χώρου και ρητορικά. Δεν έχουμε αυτά τα ξεσπάσματα, θα έρθουμε ένα βράδυ ξαφνικά, θα σας ρίξουμε ένα πύραυλο στο κεφάλι τώρα που τον φτιάξαμε, το ρίχνουμε στην Αθήνα, θα μάθετε να κολυμπάτε όπως έμαθαν οι Έλληνες στη Σμύρνη το 22 κτλ. Αυτό απεικονίζει το επίπεδο των σχέσεων που πρέπει υπό φυσιολογικές συνθήκες να υπάρχει μεταξύ δύο χωρών. Δεν είναι κατάκτηση υπ' αυτήν την έννοια, είναι όμως κάτι που πρέπει να κρατήσουμε, ότι η Τουρκία έχει σταματήσει αυτές τις διαρκείς προκλήσεις. Στη συνάντηση σήμερα περιμένουμε να δρομολογηθούν εξελίξεις σε τρία πεδία. Το πρώτο πεδίο είναι τα μέτρα οικοδομήσεως εμπιστοσύνης στο στρατιωτικό τομέα. Μάλιστα. Είναι μια συζήτηση η οποία γίνεται και στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ και η οποία ίσως αποδώσει κάποιους καρπούς και σύντομα. Είναι κάποια μικρά πράγματα που μπορούν να γίνουν, δεν αλλάζουν τις θέσεις των δύο πλευρών, αποτρέπουν τις εντάσεις. Το δεύτερο είναι οι συζητήσεις για τη λεγόμενη θετική ατζέντα ή, όπως το λέγαμε παλαιότερα, θέματα ίσονος πολιτικής σημασίας. Δηλαδή πράγματα που συμφέρουν και τις δύο χώρες. Το περιβάλλον, ο τουρισμός, όλα αυτά πώς μπορούν να συνεργαστούν. Ναι, μην ξεχνάμε ότι είμαστε δύο γειτονικές χώρες. Όταν πλημμυρίζει ο Εύρος, δεν πλημμυρίζει μόνο από την ελληνική πλευρά, πλημμυρίζει και από την τουρκική πλευρά. Το τρίτο είναι το πολιτικό. Και εκεί θα πέσει όλη η προσοχή. Στο πολιτικό θα αρχίσουν κάποιες συζητήσεις να δούμε αν υπάρχει περιθώριο να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο. Όπως είπε όμως και ο Πρωθυπουργός στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, η Χάγη αυτή τη στιγμή είναι ένα εξαιρετικά απόμακρο ενδεχόμενο. Πρέπει να μπορέσουμε επιτέλους κάποια στιγμή να εκμεταλλευτούμε τα δικαιώματα που μας δίνει τα κυριαρχικά δικαιώματα που μας δίνει το Διεθνές Δίκαιο σε υφαλοκρηπίδα και σε ΑΟΣ. Και να σας εξηγήσω συγκεκριμένα τι εννοώ. Στο μεν Αιγαίο, η υφαλοκρηπίδα πιστεύω δεν παίζει το ρόλο που έπαιζε παλαιότερα. Είτε δεν υπάρχουν μεγάλα κοιτάσματα πετρελαίου όπως έχει φανεί τα τελευταία χρόνια, είτε διότι ο τουρισμός είναι η κύρια πηγή πλούτου του Αιγαίου, οπότε πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός με το περιβάλλον. Η υφαλοκρηπίδα έχει περάσει σε δεύτερη μοίρα. Η ΑΟΖ έχει αναδειχθεί τα τελευταία χρόνια στο Αιγαίο με τη διαχείριση του θαλασσίου πλούτου, με τη διαχείριση των αλλιευτικών αποθεμάτων, με τη διαχείριση της θάλασσας, αλλά και με τις αιωλικές πηγές ενέργειας. Στην Ανατολική Μεσόγειο, που είναι το δεύτερο μέτωπο, εκεί παίζει ρόλο πολύ μεγαλύτερο η υφαλοκρηπίδα σε σχέση με την ΑΟΣ, χωρίς να σημαίνει ότι η ΑΟΣ μπαίνει στο πλάι. Το θέμα των ανεμογεννητριών θεωρώ ότι είναι κυρίαρχο πλέον στο Αιγαίο. Η τάση που υπάρχει, φεύγουμε από ανεμογεννητρίες στις κορφές των βουνών και περνάμε σε ανεμογεννητρίες στη θάλασσα. Στη θάλασσα το πλεονέκτημα είναι η μείωση της οπτικής οχλήσεως. Δεν έχεις την οπτική όχληση που έχεις βλέποντάς το σε μια κορφή βουνού. Εάν το έχεις στα 6 μίλια από τα νησιά, ουσιαστικά εκμηδανίζεται το πλεονέκτημα. Και επιπλέον πρέπει να πας εκεί που έχεις τα μεγάλα αιωλικά πεδία. Τα μεγάλα αιωλικά πεδία δεν είναι δίπλα στα νησιά, είναι ανοιχτά στη θάλασσα. Στο Αιγαίο η στήλη του ύδατος πλέον θεωρώ ότι έχει μεγαλύτερη σημασία από το βυθό και το υπέδαφος. Στην Ανατολική Μεσόγειο εξακολουθεί να έχει μεγαλύτερη σημασία ο βυθός και το υπέδαφος, διότι θα περάσουν και καλώδια στην περιοχή που θα συνδέουν την Ελλάδα με την Αίγυπτο, μπορεί να πηγαίνει ο EastMed. Υπάρχει, η υφαλοκρηπίδα έχει ακόμη μεγάλη σημασία, χωρίς να μειώνεται η σημασία της αποκλειστικής. Θεωρώ και εγώ ότι είναι εξαιρετικά μικρή πιθανότητα. Αλλά ο ρόλος της διπλωματίας είναι να εκμεταλλεύεται τέτοιες καταστάσεις, τέτοια παράθυρα, όπου η Τουρκία για τους χύψη λόγους περιμένει να πάρει τα F-16 από την Αμερική, περιμένει να πάρει οικονομική βοήθεια από τη Δύση, περιμένει να αποκτήσει ένα προνομιακό καθεστώς ως προς την είσοδο των Τούρκων πολιτών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ως προς την Τελωνειακή Ένωση σε σχέση με την Ευρώπη. Όλα αυτά τα πράγματα δίνουν ένα παράθυρο ευκαιρίας το οποίο πρέπει να ανοίξουμε και να εξερευνήσουμε.